Ο Βιτόλο έδωσε στο Βιερίνια. Ο Κριστιάνο πετάει για τον Αθανασιάδη. Στην πρώτη του επαφή με την μπάλα την στέλνει στα δίκτυα. Εδώ είναι η φάση με την παλιά προς τον Αθανασιάδη από τον Κριστιάνο. Έχω την εντύπωση ότι φεύγει από κανονική θέση. Δεν ξέρω. Στο μάτς εκτελέστηκε γρήγορα το φάουλ. Ο Λίνο Αθανασιάδης κερδίζει την κόντρα. 1-0. Δεν πρόλαβε να συμπληρώσει 5 λεπτό στο μάτς. Σκόραρε στον πρώτο γύρο στην αέλευση Αρίνα. Σκοράρε και απόψε στην Τούμπα. Τέταρτο γκολ του Αθανασιάδη στο πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ παίρνει προβάδισμα με τον νεαρό επιθετικό του. Σε φάση που δημιούργησε ο Λίνο, εκτελέστηκε γρήγορα το φάουλ. Ο Αθανασιάδης κέρδισε την κόντρα και σε δεύτερο χρόνο δεν είχε πρόβλημα να στείλει την μπάλα στα δίκτυα στο τέτα-τέτ με τον Αβάρη. Η σέντρα για τον Αθανασιάδη στην για το 2-0 της ελληνικής ομάδας.